Ποιος είσαι εσύ και τι κάνεις? Είμαι ο Θοδωρής. Είμαι ο μπάρμαν στο Μαύρο Γάτο. Πίνω όλα τα κοκτέιλ και δεν σουρώνω επειδή δεν είναι μπόμπα. Σας το είπα, δεν πατέρεις τίποτα. Μαύρος γάτος είσαι. Καλά ρε, δεν τρέπεσαι. Πίνεις τους καφέδες των πελατών ρε. Δεν είναι των πελατών, δική μου είναι. Πίνω 2 καφέδες τη μία ώρα και με power. Μαύρος γάτος μόνο. Εσύ ποια είσαι και τι κάνεις? Η Αντριάννα. Είμαι σερβιτόρα στο Μαύρο Γάτο και παίζω το δίσκο Τα Δάχτυλα. Τα Δάχτυλα. Πώς είσαι εσύ και τι κάνεις? Όχι μωρέ, τώρα έρθεις και σε μένα. Βοηθό σερβιτόρου είμαι και μαζεύω το τραπέζι. Άιντε. Καλά ρε, γιατί τόσο ανέβρα, ούτε πώς σε λέγαμε είπες. Γιώργο με λένε, τι θες τώρα ρε. Βασικά, τι βοηθό σερβιτόρου, μόνο βοηθό σερβιτόρου δεν είμαι. Θα λέτε Γιώργο και θα κλαίτε. Το παιδί για όλες τις δουλειές στο Μαύρο Γάτο. Ποιος είσαι εσύ πάλι και τι κάνεις εδώ? Εγώ είμαι ο Σταύρος. Είμαι ο υπεύθυνος του Μαύρου Γάτου και κάνω υπομονή. Έλα να δεις τι γίνεται. Εκτός από υπεύθυνος είμαι και μπαρ και σέρβις και λογιστικά εδώ. Τα ένσημα να μπουνε. Α, ξέχασα εδώ να κάνω τα φώτα. Και με ρεμέτια.